Γεια σας. Αύριο δημοτικές εκλογές. Δεν λέω και τίποτα πρωτότυπο. Εκλογές σημαίνει δημοκρατία. Όχι, δεν έχω κάποιον υποψήφιο σήμερα μαζί μου. Έχω το φίλο, συγγραφέα, κύριο Βλάση Ρασιά, με τον οποίο είμαστε παλιότερα και θα ξαναείμαστε και στο μέλλον. Γεια σου, Βλάση. Γεια σας. Να μιλήσουμε για θέματα δημοκρατίας από μια σκοπιά και ιστορική, αλλά και σημερινή. Έγραψα στο τελευταίο τεύχος του περιοδικού Διηπετές, να σας το δείξω. Το περιοδικό είναι αυτό και λέγεται Διηπετές. Ένα άρθρο δικό μου, τελευταίο, στο οποίο αναφέρομαι στην αρχαία Ελλάδα και λέω ότι εντονότατο χαρακτηριστικό της αρχαίας Ελλάδας είναι η αισθητική τελείωση σοφών συλλήψεων. Δηλαδή, συλλαμβάνουμε ένα νόημα και το κάνουμε άγαλμα, ζωγραφικό πίνακα, έργο, ποιητικό και ούτω καθεξής. Κατά το δυνατόν τελειότερα. Δηλαδή είναι σοφία, συν κάλος, συν ποιητικότητα. Αλλά προσπάθησαν και άλλοι λαοί και μερικοί εξ αυτών τα κατάφεραν και θαυμάσια. Λόγω χάρη οι Κινέζοι. Έτσι γράφω στο άρθρο, στο Διηπετές, το τελευταίο Διηπετές. Οι Κινέζοι με ισοϊψή πολιτισμό με τον ελληνικό, ή οι Ιάπωνες, ή οι Αιγύπτιοι. Εκείνο όμως που δεν μπόρεσαν απόλυτα να πετύχουν οι άλλοι λαοί με τους έξοχους πολιτισμούς και τα επιτεύγματα, είναι η ταυτόχρονη και παράλληλη ανάπτυξη των πολιτικο-κοινωνικών καλύτερα θεσμών, όπως είναι η δημοκρατία, που είναι το χαρακτηριστικότερο επίτευγμα των αρχαίων Ελλήνων. Πράγματι, δεν ξέρουμε τι θα ήταν η αρχαία Ελλάδα δίχως τη δημοκρατία, και από μια έννοια δεν νοείται αρχαία Ελλάδα δίχως δημοκρατία. Πάντως φαίνεται ότι αν δεν υπήρχε, δεν θα ήταν αυτή που ήταν και θα μειωνόταν δραματικά η ιστορική της αξία. Υπήρχε η ανάγκη της δημοκρατίας ακόμη και μέχρι την εποχή του Μακεδόνα, του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που κατελήθη δηλαδή το κλασικό αρχαίο καθεστώς. Η έννοια αυτή της δημοκρατίας, πέρα από τις κακοποίησεις που υπέστη και υφίσταται μέχρι σήμερα, αποτελεί θεμέλιο λίθο όλων σχεδόν των μεταγενεστέρων συστημάτων. Ακόμα και οι δικτατορίες δημοκρατία τη λένε. Ας την μυθούμε εδώ και αλλού. Αλλά και αν δεν την επικαλούνται, η δημοκρατία μέσω κάποιων περίεργως μυστικών, δεν είναι και τόσο μυστικές, αλλά ας το πούμε μυστικών, αλλά και πιστικών διαδικασιών, μοιάζει πάντοτε να παίζει το ρόλο της η δημοκρατία, έστω και προσχηματικός. Πάντως εν υπάρχει ούτως ή άλλος. Και αυτό, τη δημοκρατία δηλαδή, πρέπει ανεπιφυλάκτως να την πιστώσουμε στην αρχαία Ελλάδα. Υπήρχαν, ξέρω, και στους Μάγιας, ας πούμε, υπήρχε ένα καθεστώς που ήταν περισσότερο κομμουνιστικό δηλαδή, παρά δημοκρατία, αλλά δεν ήταν δημοκρατία, ήταν αυτοκρατορία. Έχει διαφορά. Και θα ήθελα εδώ ξεκινήσουμε με το Βλάση την κουβέντα και να σε ρωτήσω, Βλάση, μάλλον να πούμε, να σε ρωτήσω και να πούμε, η δημοκρατία στην αρχαία Ελλάδα, τουλάχιστον στους κλασικούς χρόνους, αλλά και παλιότερα, δηλαδή και από το Σόλωνα εννοώ, από τον 6ο αιώνα, πώς, από ό,τι ξέρεις εσύ, πώς νοούσαν, σε αδρές γραμμές. Ήταν έμεση, άμεση, αυτό. Ναι. Καταρχάς να πω, πρωτού ξεκινήσουμε, ότι η δημοκρατία, η ύπαρξη δηλαδή δήμου που κρατεί, που κυβερνάει, δήμου δάμου που έχουν κοινή ρίζα με το ΔΕΣ, με τη συμμετοχή σε μία μοιρασιά. Εξού και δέσμα. Ακριβώς. Δεν συναντιέται στην εποχή του Σόλωνος ή λίγο νωρίτερα, αλλά πολύ πολύ πιο πριν.
Έχουμε στις πινακίδες της Πύλου την αναφορά πάνω στον Δήμο, δηλαδή υπάρχει από την εποχή της Πύλου, την αχαϊκή εποχή, υπάρχει ύπαρξη Δήμου και μπορούμε να πάμε και πολύ νωρίτερα στην Λίμνο που έχουμε την Πολυόχνη, που μιλάμε τώρα για σχεδόν νεολιθική εποχή, που εκεί έχουμε πέρα ένα βουλευτήριο που συνεδριάζει ο Δήμος. Δηλαδή, συγγνώμη σε διακοπτολάση, εννοούμε ότι υπήρχε ενσπέρματι βέβαια, γιατί οργανωμένα υπήρχε μετά. Εγώ θα έλεγα ότι είναι σύμφυτη η έννοια της δημοκρατίας με την ανάπτυξη, τη στοιχειώδη, την αρχική ανάπτυξη εύκτακτης κοινωνίας μέσα στους Έλληνες. Ναι, δηλαδή ότι ο Έλληνας αναπτύχθηκε, ο Έλληνας αναπτύχθηκε ταυτόχρονα με την ανάπτυξη του Δήμου. Ναι, δηλαδή δεν υπήρξε εποχή που ο Έλληνας είχε ένα κοινωνικό καθεστώς χωρίς να υπάρχει ταυτόχρονα και η έννοια του Δήμου. Ναι. Θα μπορούσα να πω ότι η βάση της οργάνωσης της κοινωνίας τους Έλληνες είναι ο Δήμος. Με το Σόλωνα και την αντίστοιχη εποχή του οργανώνεται πλέον πολύπλοκα το καθεστώς της δημοκρατίας με σαφή διάταξη, πλέον πλησιάζει πάρα πολύ στο γνωστό μόρφωμα που γνωρίζουμε εμείς όταν λέμε δημοκρατία. Υπάρχουν ιεραρχήσεις στα δικαιώματα και στις υποχρεώσεις, είναι πιο έτσι πολύπλοκη και σύνθετη η διάταξη της δημοκρατίας. Αλλά είναι και πιο συντεταγμένη, ας το πούμε έτσι. Ναι, πλέον μπορούμε να μιλήσουμε για οργανωμένη μορφή δημοκρατίας. Δηλαδή για οργανωμένο κράτος δικαίου. Ναι. Γιατί και πριν όμως θα λέγαμε. Και πριν υπήρχε κράτος δικαίου, αλλά λέω για οργανωμένο. Ναι. Είναι το επίθετο που καθορίζει. Όχι μόνο οργανωμένο απλώς, αλλά και μορφή που προβλέπει και κάποιες μετεξελίξεις του και τις προετοιμάζει. Ναι, ναι. Τώρα, έμεση, άμεση, αυτό να το ξεκαθαρίσουμε γιατί τα ξέρουμε, άμεση. Αλλά πρέπει να τα λέμε. Σήμερα το χρησιμοποιούμε αυτό και λέμε, επειδή υπάρχει μια δημοκρατία την οποία την νοούμε ως δημοκρατία, αλλά είναι κάτι άλλο, θα το εξηγήσουμε μετά τι είναι. Είναι κοινοβουλευτική δημοκρατία. Απλώς να το διευκρινίσω για διευκολύνω. Υπάρχει η άμεση, και να το δούμε έτσι λίγο, έτσι πιο σταδιακά, ας πούμε, έτσι πιο κομματιαστά. Υπάρχει η άμεση που εννοούμε την αρχαία Ελλάδα και που δεν νομίζω να ξαναγίνει πουθενά ή δεν το ξέρω εγώ τουλάχιστον. Υπάρχει η έμεση που είναι το κοινοβουλευτικό, το αντιπροσωπευτικό σύστημα που σήμερα εφαρμόζεται, θα δούμε μετά πώς και τι κλπ. Και υπάρχει και το μεικτό σύστημα, ένα μεικτό το οποίο εφαρμόζεται στην Ελβετία, που είναι μεικτό. Ναι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την άμεση, να πάμε στην αρχαία Ελλάδα, πρώτα στην αρχαία Ελλάδα, διότι κάποιοι άμεση εννοούν μόνο, όχι κακόπιστα, έτσι νομίζουν, ότι άμεση εννοούμε μόνο να ψηφίζω άμεσα. Ενώ δεν είναι μόνο να ψηφίζω άμεσα, είναι και κάτι άλλο που αυτό θα μας το πεις εσύ. Εγώ θα πήγαινα πιο έτσι στη βάση των πραγμάτων και θα έλεγα ότι δεν υπάρχει δημοκρατία που δεν είναι άμεση. Εμείς έχουμε φτάσει σε σημείο να κάνουμε αυτό το χωρισμό επειδή μας βολεύει, επειδή αυτό που έχουμε θέλουμε να ονομάζεται δημοκρατία και ταυτοχρόνως βέβαια να έχει άλλες λειτουργίες. Θα φτάσουμε εκεί. Για τους Έλληνες και για τον αντικειμενικό παρατηρητή που είναι πάνω από την ανθρωπότητα και πάνω από την ιστορία και κοιτάζει τα πράγματα και τα βλέπει αντικειμενικά. Μία δημοκρατία υπάρχει η οποία είναι υποχρεωτικά άμεση. Το άμεση δημοκρατία είναι ένας πλεονασμός. Ή είναι κάτι δημοκρατία ή είναι άλλο πράγμα. Συνήθως ολιγαρχία. Για τους Έλληνες η δημοκρατία, το κράτος του Δήμου, η κυβέρνηση του Δήμου ήταν άμεση. Σήμερα, αφού έχει πέρασει η ανθρωπότητα μέσα από κάποιους αιώνες πολύ συγκεκριμένους, κάτω από συγκεκριμένες αντιλήψεις περί της φύσεως, περί του κόσμου, περί του Θεού, περί της διατάξεως των πραγμάτων στην κοινωνία, επανεφίβρε τους τελευταίους αιώνες
την αρχαία δημοκρατία, αλλά χωρίς να θέλει να απαγκιστρωθεί από την γενικότερη αντίληψή της, την πνευματική, του πώς βλέπει τον κόσμο και τις σχέσεις των ανθρώπων. Με αποτέλεσμα να δημιουργήσει μεν δημοκρατίες, διότι κρίθηκε σε κάποια στιγμή ότι πολιτικά τα πράγματα απαιτούσαν κάτι τέτοιο, αλλά δεν επανέφερε ταυτοχρόνως και την στάση, τον τρόπο που έχει ο λεγόμενος δημοκράτης άνθρωπος, ο αμέσω δημοκράτης του παρελθόντος. Με αποτέλεσμα να φτάσουμε σήμερα στο να δημιουργήσουμε αυτά τα προθέματα και να λέμε άμεση δημοκρατία ή έμεση δημοκρατία. Η δημοκρατία δυστυχώς είναι μία, η άμεση. Ναι. Το έμεση είναι ένας ωραίος τρόπος για να δημιουργήσουμε ένα εφημισμό, να περιγράψουμε κάποια πράγματα με έναν πολύ ωραίο τρόπο, να τα εξοραίσουμε και να τα παρουσιάσουμε όπως τα θέλουμε. Ναι, άμεση. Εγώ βέβαια κιόλας εννοώ τη συμμετοχή του πολίτη στα κοινά άμεσα. Θα μου πεις και σήμερα δεν μπορεί ο καθένας, παραδείγματος χάρη, να είναι υποψήφιος. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Τότε όμως μπορούσε. Και εγώ νομίζω ένα καλό παράδειγμα τουλάχιστον για τους κλασικούς χρόνους είναι ο επιτάφιος, ο επιτάφιος του Περικλέους, όπως μας τον δίνει ο Θουκυδίδης. Όπου λέει εκεί σε κάποια στιγμή, περίπου δηλαδή, ότι και φτωχός να ήταν κάποιος, εάν ήταν άξιος, να δηλαδή που πάμε και στην αξιοκρατία, και φτωχός να ήταν κάποιος, δεν εμποδιζότανε από το να συμμετέχει στα κοινά. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι γινόταν και κλήρωση. Και βέβαια, θέλω να σταθούμε. Πρέπει να σταθούμε. Αλλά συγγνώμη, Βλάση, για να το δώσεις και πιο ολοκληρωμένα, κλήρωση σημαίνει ότι η πόλη έχει εμπιστοσύνη ότι έχει φτιάξει τέτοιους πολίτες, ώστε όποιος και να κληρωθεί, βέβαια δεν λέω ότι δεν ψάχναν για τους πιο άξιους, το λέει και ο Θουκυδίδης μέσα, λοιπόν, στο Β40, όχι ότι δεν ψάχνανε για τους πιο άξιους, ψάχνανε, αλλά είχαν εμπιστοσύνη ότι όποιος και να κληρωθεί εκεί που ήταν για να κληρωθεί, είχαν εμπιστοσύνη ότι θα αποδώσει. Και είχαν και να πω και ένα άλλο, μια κοινά αύριο δημοτικές, εκτός από την κεντρική, ας την πούμε, εξουσία, ας την πούμε κεντρική εξουσία, ας την πούμε εντός εισαγωγικών, οι δήμοι είχαν και δημάρχους και λεγόταν δήμαρχος. Ακριβώς. Οι δήμοι της Αττικής είχαν και δημάρχους. Και για πάμε τώρα για την εκλογή που λέμε αυτό. Να ξεκινήσουμε να πούμε ότι για να δημιουργήσεις δημοκρατία πρέπει να δημιουργήσεις δήμο. Για να δημιουργήσεις δήμο χρειάζονται κάποιες διαδικασίες που δεν είναι μαγικές, ετοιματζίδικες. Ναι. Βγαίνεις και λες ότι ποιήσω μεν δήμον. Η δημιουργία δήμου και πολιτών είναι μια σωρευτική διαδικασία, μακροχρόνια, και συνήθως έρχεται μέσα από την παιδεία, την μόρφωση, με την αρχαία έννοια, τη διαμόρφωση δηλαδή, πώς διαμορφώνεις τους ανθρώπους. Σε μια εκδήλωση που είχε γίνει στην Πνίκα το καλοκαίρι, είχε μοιραστεί αυτό το χαρτί που το πήρα και μου άρεσε πάρα πολύ, που λέει ωραία πράγματα, ειδικά για τη διαμόρφωση του Δήμου. Ήταν για τα δικαιώματα των πολιτών και μοιράστηκε αυτό το χαρτί από το ΥΠΑΤΟ Συμβούλιο των Ελλήνων Εθνικών. Λέει τα εξής ωραία πράγματα. Λέει, συζητώντας κανείς για διεύρυνση δημοκρατικών δικαιωμάτων και για αυτενέργεια των πολιτών, δεν μπορεί παρά να αναφερθεί με σαφήνεια σε αυτή την ίδια την έννοια της δημοκρατίας, δηλαδή της αρχής του Δήμου. Ναι. Καθώς και να αναφερθεί στο αξίωμα ότι είναι κάλπικο ή και γελίο ακόμη το όποιο πολίτευμα χρησιμοποιεί αυτόν τον όρο για τον αυτοορισμό του, αγνοώντας τάχα πως είναι άτοπο το να γίνεται λόγος περί δημοκρατίας εκεί όπου έκλαμπρα απουσιάζει ο Δήμος Δάμος. Ο τελευταίος όμως, ο οποίος για τους δημιουργούς του προγόνους μας υπήρξε περισσότερο μια συνειδησιακή κατάσταση παρά ένας ξύλινος θεσμός, δεν κατασκευάζεται αυτομάτως ή νομοθετικός. Μεγάλη αλήθεια αυτή. Αντιθέτως,
Είναι αποκορύφωση μιας επίπονης προσθετικής διαδικασίας και επίσης απαρτίζεται από ομότροπα ανεπτυγμένα και πολιτικοποιημένα άτομα, δηλαδή από ανθρώπους ενεργούς, συνειδητοποιημένους, μη φοβικούς. Έχει μεγάλη σημασία το μη φοβικούς και μ' άρεσε εδώ που το θέσανε έτσι. Υπεύθυνους, κοινωνικούς, σεβαστικούς και κυρίως διαλεκτικούς. Το ακριβές αντίθετο, δηλαδή από αυτό το είδος ανθρώπου που παράγουν τα σύγχρονα πολιτικά, θρησκευτικά και φαντασιακά συστήματα και όλα τα προγενέστερά τους της μεταχριστιανικής λεγόμενης εποχής. Τα σχολεία άλλωστε όλων αυτών των συστημάτων δεν παράγουν γνώση και ήθος, αλλά κυρίως να παράγουν μια συγκεκριμένη στάση ζωής, δηλαδή πολύ συγκεκριμένες ανθρώπινες βιογραφίες. Πρέπει να πω εδώ, Βλάση, το εξής. Ότι είναι σωστά αυτά και εγώ συμφωνώ. Ναι, μ' άρεσε πολύ αυτό. Ναι, συμφωνώ και εγώ. Και εμένα μ' άρεσε που το άκουσα τώρα και το είχα δει κιόλας δηλαδή. Αλλά αυτό το πράγμα, αυτή δηλαδή για τη φοβικότητα που λέμε, πρέπει να σταθούμε λίγο σε αυτό το πράγμα. Πώς μπορεί ο πολίτης να είναι ελεύθερος? Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε κάτι, μάλλον από αλλού να ξεκινήσουμε. Από τη μάζα, από το λαό, δεν μπορεί κανείς να περιμένει πάντα ευθυκρισία, έτσι. Όχι, το λέω αντικειμενικά, δεν μπορεί να περιμένει 100% ευθυκρισία, πού να τη βρει κανείς. Σημασία έχει όμως η θέληση της πλειοψηφίας των πολλών. Εάν συνοδεύεται και από ευθυκρισία, τόσο το καλύτερα. Τι είναι αυτό που κάνει την ευθυκρισία? Αυτό που λέει εκεί, ο μη φοβικός άνθρωπος, αυτός που είναι απελευθερωμένος από τους φόβους και επιπλέον που έχει και παιδεία. Διότι δημοκρατία στην πραγματικότητα είναι παραγωγή παιδείας. Παραγωγή, κυριολεκτικά τα principia πρέπει να παράγουν παιδεία. Είναι παιδεία διαβίου η δημοκρατία. Ακριβώς είναι παιδεία διαβίου και να παράγεται η παιδεία και στα ιδρύματα. Γίνεται μια παραγωγή πεπαιδευμένων πολιτών που με τη σειρά τους δημιουργούν προϋποθέσεις για εσαή εξέλιξη αυτής της παιδείας μέσω της άσκησης της δημοκρατίας. Ναι, και γίνεται δηλαδή μια αλληλοεπιρροή δήμου και παιδευτικού συστήματος. Ναι, βέβαια ο Πλάτωνας αμφισβήτησε τη δημοκρατία. Καλά, ήταν μια άλλη εποχή, πρέπει να το βλέπουμε. Ήταν μια άλλη εποχή, ήταν και πεποιθήσεων αριστοκρατικών. Ναι. Δεν είναι κακό. Αλλά περισσότερο πρέπει να δούμε και ότι ήταν σε μια εποχή συγκεκριμένη. Δεν είναι κακό. Γιατί λέμε, ναι, η εποχή ήταν έτσι. Απλώς λέω για τον Πλάτωνα, γιατί ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης κάνανε κάποιες άλλες κατατάξεις. Ο Αριστοτέλης όμως τονίζει ότι η δημοκρατία είναι κλήρωση. Δεν είναι εκλογή, η εκλογή δημιουργεί ολιγαρχία. Δεν σταθήκαμε όμως στην κλήρωση, ναι. Και θα ήθελα να σταθούμε. Αυτό ξεκίνησα να λέω, ότι όπως πολύ σωστά το είπαν εδώ πέρα σε αυτό το χαρτί το συγκεκριμένο, η διαμόρφωση του Δήμου και του πολίτη που είναι μέλος του Δήμου είναι μια διαδικασία που ξεκινάει μέσα από μια μακροχρόνια εκπαίδευση που τον μορφώνει και τον διαμορφώνει έτσι. Αν διαμορφώσεις λοιπόν τους πολίτες σύμφωνα με κάποια συγκεκριμένα πρότυπα, δηλαδή υπεύθυνους, γνωρίζοντες, διαλεκτικούς, μη φοβικούς. Ας πάρουμε σαν τον επιτάφιο του Περικλέου σαν ένα παράδειγμα. Είναι μια καλή περιγραφή. Μια πολύ καλή περιγραφή. Πολύ καλή μάλιστα. Εκεί πάρα πολύ καλή. Μπορείς πλέον να έχεις την δυνατότητα να περάσεις στην ανώτατη στιγμή της δημοκρατίας που είναι η κλήρωση. Πλέον έχεις ένα σύνολο ισοτήμων, θα λέγαμε, ανθρώπων, όχι ίδιων, γιατί δεν υπάρχουν ίδιοι άνθρωποι, ίσοι άνθρωποι. Οι άνθρωποι, ο καθένας είναι ένας διαφορετικός κόσμος, μια διαφορετική. Στη φύση δεν είναι ίσο. Σήμερα δυστυχώς υπάρχει ένας εξισωτισμός και λέει όλοι οι άνθρωποι είναι ίσοι. Υπό την έννοια. Όχι εσύ, ίδιοι και ίσοι, αλλά και προς τα κάτω. Δυστυχώς έχουμε πάει σε άλλα σχήματα. Στη φύση δεν είναι τίποτα ίδιο. Και ούτε και ίσιο. Ακριβώς. Και επειδή για τους προγόνους μας η φύση ήταν. Ισότιμο μπορεί να είναι όμως. Ισότιμο βέβαια. Ισότιμο μπορεί να είναι. Όχι όμως ίσιο και όχι ίδιο. Τα πάντα, επειδή είναι ουσία του κόσμου, είναι ισότιμα μέσα στο σύμπαν. Αλλά δεν είναι ίδια. Το καθένα επιτελεί ένα συγκεκριμένο. Έχοντας λοιπόν διαμορφώσει ένα σώμα πολιτών που έχει ένα επίπεδο minimum συγκεκριμένο, διαμορφωμένο, και το οποίο εγγυάται ότι αυτοί μπορούν να χειριστούν την εξουσία αν
εκλεγούν, καταφεύγεις πλέον στην κλήρωση, που είναι η πιο δίκαια μορφή εκλογής των προσώπων που θα ασκήσουν την εξουσία, διότι έτσι φεύγουν από τη μέση οι δημαγωγοί, που ήταν οι μεγαλύτεροι εχθροί της δημοκρατίας. Ορίστηκε αυτό, ότι ο μεγαλύτερος εχθρός της δημοκρατίας είναι η δημαγωγία. Ναι, το λένε. Και μπαίνει και το ερώτημα, και είναι η δημαγωγία ή ο Δήμος που δεν είναι επαρκώς πεπαιδευμένος και με κρίση ώστε να άγεται και να φέρεται. Ασφαλώς είναι ο Δήμος, αλλά απλώς τουλάχιστον για λόγους ιστορικούς να πω ότι η λέξη δημαγωγός αρχικά δεν είχε κακή έννοια. Μετά βέβαια πήρε. Μετά πήρε κακή. Στην αρχή δεν είχε. Και τον Περικλή δημαγωγό τον λέγανε. Νόμιζα τον λέει ο Πλάτωνας, δεν θυμάμαι. Νομίζω ο Πλάτωνας. Όχι, ο Πλάτωνας, δεν θυμάμαι, αλλά η λέξη απλώς να το πούμε αυτό, γιατί έχει σημασία και η εξέλιξη των λέξεων, ξέρουμε τώρα. Βέβαια, η ιστορία της ανθρωπότητας σε ένα κομμάτι της είναι και η ιστορία της εξέλιξης των λέξεων. Βέβαια, ασφαλώς. Λοιπόν, η λέξη δημαγωγός δεν ήταν κακή. Αλλά εξαιτίας του Αλκιβιάδη, παραδείγματος χάρη, και των άλλων που ακολουθήσανε μετά. Πήρε και τον άλλον, που θα φτάσουμε, πήρε μια αυτή και συνέχισε. Αλλά εκλογή, να το πούμε για τον κόσμο αυτό, ότι γινότανε, όχι για όλα, αλλά γινότανε, όχι για όλα τα αξιώματα, όχι για όλα, αλλά για πολλά αξιώματα. Δηλαδή είναι σαν να είμαστε εμείς, ας πούμε, για το καταλάβει ο κόσμος, και Αθηναίοι, να πούμε, μια και έχουμε αύριο τις δημοτικές, και να γινόταν κλήρωση, όχι ποιος θα γίνει δήμαρχος, βέβαια, αλλά ποιος θα αναλάβει κάποια πόστα και σοβαρά πόστα. Πολύ συγκεκριμένα. Και ξέρεις τι δημιουργεί κλήρωση. Αυτό είναι η άμεση δημοκρατία. Η κλήρωση άξιων πολιτών. Και δημιουργεί και άλλο πράγμα η κλήρωση. Επειδή εκεί πέρα υπήρχε παράδοση, δεν υπήρχαν μόνιμες εξουσίες. Εκεί πέρα παρέδιδες, συνήθως ένα έτος, τα περισσότερα ήταν. Και έπρεπε να παραδώσεις και να κριθείς και να είσαι και σωστός, αλλιώς δικαζόσουν. Και μετά έχεις και τον εφιάλτη, αν ήσουν λάθος, ότι μπορεί να εκλεγεί κάποιος ο οποίος δεν είναι της ιδίας φάρας με σένα για να τα κάνεις πλακάκια. Ενώ σήμερα, αν έχεις μια εκλογική δυναμική, μπορεί να ξέρεις ότι θα ξαναεκλεγείς ή θα εκλεγεί ο αντίστοιχος που θα σε καλύψει μετά κτλ. Ή μπορεί να ξέρεις ότι θα εκλεγεί, θα έχεις την πλειοψηφία ώστε η ασυλία να σε πιάσει ούτως ή άλλως. Ναι. Εκεί πέρα λοιπόν ήταν τα πράγματα διαυγή. Γιατί και η ελευθερία, ο ορισμός της ελευθερίας για τους Έλληνες εμπεριείχε μέσα και την διάβγεια των πραγμάτων. Τα πράγματα πρέπει να είναι διαυγή για να μην σε τρομάζουν. Για να τα βλέπεις και να αισθάνεσαι ελεύθερος. Και να είσαι συνειδητά ελεύθερος άνθρωπος. Να τονίσουμε εδώ, να πούμε ότι για τους προγόνους μας, για αυτούς που δημιούργησαν τη δημοκρατία, το ζητούμενο ήταν ο πολίτης να συμμετέχει, να εκτίθεται, να υπερασπίζεται τις απόψεις του και με κίνδυνο ακόμα και τη ζωή του. Ήταν η λεγόμενη έννοια της παρησίας. Ο πολίτης όφιλε να έχει παρησία. Η απόσυρση σε μια ασφάλεια στη γωνία ή μέσα στο σπίτι σου που θα σου εξασφάλιζε μια ησυχία. Είναι αυτό που με τις παντοφλίτσες που λέμε. Το οποίο όμως σήμερα είναι το ζητούμενο. Δηλαδή, οι γονείς διδάσκουν στα παιδιά τους, εκτός το ότι πρέπει να κονομάνουν, ότι το υπέρτατο αγαθό σήμερα είναι να βγάζεις λεφτά, ότι να έχεις την ησυχία σου, μην μπλέχεσαι με πολλά πράγματα που μπορεί να εκτεθείς. Αυτό ήταν ατιμωτικό, ήταν ιδιώτευσης. Ήταν ιδιώτευσης και γι' αυτό που σημαίνει αποβλάκωσης. Δηλαδή ο ιδιώτης είναι βλάξ. Σήμερα σημαίνει πολίτης. Ο ιδιώτης. Ιδιώτης σημαίνει πολίτης και όχι μόνο αυτά. Η παρησία, και το ξέρω, το έχουμε συζητήσει και αλλά πρέπει να τα λέμε για το. Η παρησία θεωρείται αμάρτημα. Ναι. Και μάλιστα θα έλεγα και ότι η χριστιανική θρησκεία το θεωρεί και αμάρτημα. Ναι, το θεωρεί θρασίτιδα. Δηλαδή, αυτός που έχει την παρησία να λέει τη γνώμη του ως οφείλει να τη λέει, θεωρείται ότι αμαρτάνει. Ναι. Λέει, ξέρεις, λέει, μην είσαι περήφανο, κάτι τέτοιο λέγανε πριν παλιά. Μην είσαι, λέει, περήφανο. Στα θανάσιμα αμαρτήματα για τη χριστιανική θρησκεία, ένα που ήταν το α και το ω για τον Έλληνα άνθρωπο, που ήταν η αξιοπρέπεια, η υπερηφάνεια. Ακριβώς. Οφείλεις να είσαι υπερήφανος για να είσαι άνθρωπος. Ήταν βασικό στοιχείο του ελεύθερου ανθρώπου.
Θεωρείται αμάρτημα, όχι η υπερφροσύνη, το να είσαι υπέρμετρα. Όχι, δηλαδή. εκεί είπαμε αλλού. Εκεί πέρα ήταν αμάρτημα υπό την έννοια λάθους, γιατί για τους αρχαίους δεν υπήρχε η έννοια το αμάρτημα, υπήρχε το λάθος. Ήταν λάθος σημαίνει το αμάρτημα. Ήταν υπερφροσύνη. Ήσουν ένα λάθος άνθρωπος. Υπερήφανος όφιλες να είσαι. Στο χριστιανισμό βέβαια το υπερήφανος είναι αμαρτία. Οφείλεις να είσαι ταπεινός. Αλλά βέβαια είναι μια άλλη αντίληψη αυτή. Είναι μια άλλη κοσμοθέαση. Κάπου λέω ότι μετά την πτώση του αρχαίου κόσμου δεν ξαναυπήρξε ποτέ δημοκρατία. Ναι. Και κάποιοι βέβαια ευνηδιάζονται από αυτό, αλλά το καταπίνουν και δεν ρωτάνε μα γιατί και τώρα έχουμε δημοκρατία, και αυτό κάπου δείχνει ότι το έχουν συνειδητοποιήσει ότι κάτι δεν πάει καλά. Απλώς να πούμε μην είμαστε και τελείως αδικοί. Είναι αυτό που είπα στην εισήγηση στην αρχή, που έχω γράψει στο περιοδικό μας που λέγεται Διηπετές, και πρέπει να το λέμε, πρέπει να λέμε τα περιοδικά που δεν είναι των μεγάλων κυκλωμάτων και το ένα και το άλλο, πρέπει να τα λέμε. Είναι αυτά τα περιοδικά που πρέπει να πάει ο αναγνώστης προς αυτά και δεν πάνε αυτά προς αυτόν. Ακριβώς. Λοιπόν, ότι τι λέγαμε, ότι συγγνώμη, έχασα τον ηρμό τώρα της σκέψης μου. Είχα πει για το ότι μετά την πτώση του αρχαίου κόσμου δεν υπήρξε... Αυτό θέλω να πω ότι δεν μπορούμε να πούμε αυτό ακριβώς. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν προσπάθησαν με διαφόρους τρόπους. Ειδικά δηλαδή, για να μας έτσι να κάνουμε και μια τοποθέτηση και να περάσουμε και σιγά σιγά και στην έμεση, την αντιπροσωπευτική δημοκρατία, ειδικά στο αναγέννηση, 14ος, 13ος, το 13ο είχε αρχίσει, 14ος, 15ος, και στο διαφωτισμό 16ος, 17ος και αρχές 17ος. Εκεί γίνανε προσπάθειες, δηλαδή πήρανε διδάγματα από την αρχαία Ελλάδα, που όλο εκεί στηριχτήκανε. Εκεί στηριχτήκανε. Πάντα δεν μπορεί πουθενά άλλου να εκεί θα στηριχτούν, εκεί και πρέπει να το πούμε. Και τώρα απευθύνω και λέω, ό,τι βλέπουμε, λέω και στον κόσμο, εμείς τα ξέρουμε, αλλά τι θα πει, τα ξέρουμε, τα συζητάμε, λέω στον κόσμο, ό,τι υπάρχει από πολιτισμό, καλός ή κακός, διαστρεβλωμένος ή μη διαστρεβλωμένος, είναι από την αρχαία Ελλάδα. Δεν είναι, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, πού να πω, από το Βυζάντιο, παράδειγμα. Θέλω ένα παράδειγμα. Είναι από την αρχαία Ελλάδα. Εκεί στηριχτήκανε οι ευρωπαϊκοί λαοί και ο αμερικάνικος λαός. Και η ίδια είναι ο πολιτισμός. Είναι ελληνική, δεν είναι civilization. Δεν αναφέρεται στο civitas. Το civilization ή ο civilian που λένε για τον πολίτη έχει να κάνει με την έννοια του civitas. Είναι δηλαδή αυτό ρωμαϊκό. Είναι το σώμα των ανθρώπων που εγκατοικούν μέσα, όχι στην πόλη, αλλά στο urbs, στα κτίρια που απαρτίζουν μια πόλη. Στα κτίρια. Για τους Έλληνες, ο πολίτης είναι το μέλος της πόλεως ως σώμα πολιτών. Δεν είναι η πόλης, για τους αρχαίους Έλληνες, δεν είναι τα κτίρια της πόλεως, δεν είναι urbs, είναι το σώμα των πολιτών που απαρτίζει αυτή την πόλη. Και το βλέπουμε αυτό ξεκάθαρα στους πλατεείς, στους θεσπείς, που στη μάχη των Θερμοπυλών, εκεί πέρα όλος ο στρατός τους, όλοι οι άνθρωποι που φέραν όπλα, σκοτώθηκε, και μετά που καθίσανε με τον Λεωνίδα, οι 700 θεσπείς, και μετά οι θεσπίες ξεθεμελιώνονται από τους Πέρσες και φεύγουν πρόσφυγες πλέον οι θεσπείς στις γύρω περιοχές, άλλοι στα βουνά, άλλοι σε διπλανές πόλεις. Και μάλιστα αυτοί που φύγαν δεν είχαν ούτε καν την ιδιότητα του πολίτη, γιατί στις θεσπίες υπήρχε και μια αριστοκρατική αντίληψη που όταν έχανες την περιουσία σου, δηλαδή έκανες επάγγελμα τεχνίτη ή καλλιεργούσες μόνο στο χωράφι, κατέθετες μέχρι να ξαναποκτήσεις πλέον περιουσία το δικαίωμα του πολίτη και του ψήφου. Αυτοί που σκοτωθήκαν οι 700 ήταν οι πολίτες, ήταν η εκκλησία τους, η εκκλησία του Δήμου των Θεσπιαίων. Βλέπουμε λοιπόν ότι φεύγουν πλέον οι θεσπείς πρόσφυγες στις γύρω περιοχές. Και είναι μη πολίτες πλέον οι άντρες. Μάλιστα. Εκεί που είναι πρόσφυγες. Στη μάχη των Πλατεών εμφανίζονται οι θεσπείς και λένε ότι είμαστε άοπλοι, δεν έχουμε χρήματα.
θέλουμε να μας οπλίσετε για να πολεμήσουμε, να εκδικηθούμε την καταστροφή της πόλεως μας. Ακριβώς. Δηλαδή βλέπουμε λοιπόν εκεί πέρα ότι δεν είναι... Εκεί ήταν η ιδιότητα του πολίτη. Ακριβώς, που μίλαγε πλέον. Και μια ιδιότητα πολίτη που είχε κατατεθεί και όλα. Ναι, ακριβώς. Γιατί υπήρχε μια σύμβαση ότι πρέπει να έχεις ένα μίνιμουμ εισόδημα για να την έχεις. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ιδιότητα του πολίτη είναι και μέσα σε αυτούς που δεν την είχαν τη συγκεκριμένη στιγμή. Ακριβώς. Είναι μέσα στους ανθρώπους που δεν κατοικούν πλέον σε αυτή την πόλη, γιατί έχει καταστραφεί η πόλη. Αλλά βλέπουμε λοιπόν ότι η έννοια της πόλεως είναι ευρύτερη, είναι πιο θεία, περιέχει μέσα μια γραμμή που τραβάει από προγόνους παλαιούς, κουβαλάει μέσα τους όλο τον πόνο και τη χαρά που έχουν ζήσει οι πρόγονοι. Και είναι ένα ζωντανό σώμα που κινείται προς το μέλλον. Δεν είναι δηλαδή κάποια κτίρια. Ακριβώς. Οι Ρωμαίοι το περιορίζουν στο urbs και βγαίνει το civilization από αυτούς που δεν είναι ο πολιτισμός που ξεκινάει από την πόλη. Όχι, όχι. Ο πολιτισμός είναι άλλο, όπως και άλλο είναι η δημοκρατία και άλλο η ρεπούμπλικα. Δημοκρατία εμπεριέχει καταρχήν το βασικό της δημοκρατίας φυσικά είναι η ανοχή. Όχι ανοχή, συγγνώμη, δεν είναι καθόλου ανοχή. Το δικαίωμα, η αναγνώριση της διαφοράς. Της άλλης άποψης. Αυτό είναι... Και το διαλέγεστε. Και το διαλέγεστε, ναι, πάμε σε λεπτομέρειες. Αλλά το βασικό, το πιο βασικό της δημοκρατίας είναι η ισότητα. Η ισότητα, να που λέγαμε προηγουμένως για να μην γίνει καμιά παρεξήγηση, δεν είμαστε ίσοι, αν είμαστε, δεν είμαστε και το ένα και το άλλο. Το χαρακτηριστικό της δημοκρατίας σημαίνει ισότητα στη διαφορά. Μα και από εκεί ξεκινάει και τα κόμματα. Στην αρχαιότητα κόμματα είναι κόμματα, είναι τμήματα. Σου λέει ότι αυτή είναι έτσι, άλλη είναι αλλιώς. Δεν είναι όπως σήμερα που απλώς. Γι' αυτό σε μια πρόταση κάνουμε κόμμα για να γίνει τμήμα η πρόταση. Και δεν έχει σχέση με το σημερινό το κόμμα, το αρχαίο κόμμα, το πολιτικό. Ήταν απλώς συγκεκριμένοι άνθρωποι που είχαν συγκεκριμένη κατεύθυνση. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, τώρα η δημοκρατία είναι αυτό. Η ρεπούμπλικα είναι και αυτό ρωμαϊκό δηλαδή. Είναι ρεσπούμπλικα, είναι η διαχείριση, απλώς διαχείριση των δημοσίων πραγμάτων. Όμως η διαχείριση, μια ρεπούμπλικα, μπορεί να είναι και δικτατορία. Μπορεί να είναι και αυτοκρατορία, μοναρχία. Μπορεί να είναι και αυτοκρατορία. Δηλαδή, γι' αυτό λένε δημοκρατικό κόμμα και ρεπουμπλικανικό κόμμα. Ας πούμε στην Αμερική, στις ΗΠΑ. Καλά, εκεί είναι ίδιο βέβαια. Καλά, άλλο. Αυτό είναι άλλο θέμα. Μπορεί και εδώ να είναι ίδιο. Τώρα, τέλος πάντων, δεν ξέρω. Λοιπόν, αλλά είναι δημοκρατικό κόμμα και ρεπουμπλικανικό. Στην ουσία, όπως λέμε, είναι και ίδιο. Το ένα λέει, τι λέει, το Δημοκρατικό Κόμμα της Αμερικής υποτίθεται είναι πιο φιλελεύθερο, ακριβώς επειδή απηχεί τη λέξη δημοκρατία, και το ρεπουμπλικανικό είναι πιο συντηρητικό, ακριβώς επειδή απηχεί, όχι δεν λέω ότι πήραν γι' αυτό, αλλά λέω κοίταξε να δεις τώρα, επειδή απηχεί συντηρητικότερες επιλογές και φιλοσοφίες, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, άλλο δημοκρατία, άλλο ρεπούμπλικα. Άλλο πολίτης, άλλο civilian. Ο civilian, του τσιβιτάς που λέμε, που λέγανε οι Ρωμαίοι. Και φτάσαμε όπου λέμε, λοιπόν, περάσαμε από την αρχαία Ελλάδα που είχε αυτή την άμεση δημοκρατία. Δεν περάσαμε ακόμη, θα το ξαναπούμε. Να τονίσουμε κιόλα ότι όλα τα πολιτεύματα στην αρχαία Ελλάδα, εκτός των μακεδονικών, των βορείων που δεν προλάβανε να γευτούν την έννοια της δημοκρατίας, όλα και οι λεγόμενες βασιλείες, δηλαδή όπως στη Σπάρτη που είχαν βασιλιά στην Θήβα, ήταν δημοκρατίες όλα. Ναι. Δεν υπήρχε πουθενά η έννοια της απολυτότητος, του ολοκληρωτισμού και της αυταρχίας. Με τις διαφορές τους, έτσι. Με τις διαφορές τους, βέβαια. Αλλά όλα είχαν την αυτοθέσμηση, είχαν την περιοδικότητα και τον έλεγχο, το βασικό, τον έλεγχο. Δηλαδή δεν υπήρχε πουθενά η αυταρχία και το ασίδωτο. Ακριβώς. Και αυτό το βλέπουμε και στη Ρώμη, να είμαστε και λίγο, να το πούμε αυτό, γιατί είναι σημαντικό. Δηλαδή, επειδή είχαν μια συγκεκριμένη αντίληψη οι Ρωμαίοι, που ήταν πολύ κοντά στην ελληνική, βέβαια, ήταν η αντίληψη του αρχαίου κόσμου. Ακόμα και όταν φτάσανε πλέον στην αυτοκρατορία τους, είχαν την εξουσία τους διαμορφωμένη σε πολλά επίπεδα, πολύ πιο δημοκρατικά από τα τωρινά τα σχήματα. Δηλαδή υπήρχε έλεγχος συνεχής και βλέπουμε ότι η Σύγκλιτος ήταν ένα δύσκολο σώμα. Ναι, και ήταν η Πάτους και τα λοιπά. Τριμπούνης, πλέμπης και λοιπά, όλα αυτά. Και υπήρχε και η Σύγκλιτος ένα πολύ δύσκολο κομμάτι για τους μονάρχες,
δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα χωρίς χωρίς να περάσουν μέσα από αυτήν. Και όλο το μέλημα υπήρχε πώς θα γίνει να πάρεις την σωστή αντιστοιχεία που σου χρειαζόταν στη Σύγκλιτο για να περάσεις τα δικά σου τα πράγματα κτλ. Δεν υπήρχε αυτό που λέμε αυταρχία υπό την έννοια που τη συναντάμε στον Μεσαίωνα, το χριστιανικό ή στο Βυζάντιο, που πλέον εκεί πέρα εξαφανίζεται η Σύγκλιτος. Κρατάνε βέβαια τη ρωμαϊκή διάταξη, γιατί ήταν Ρωμαίοι, χριστιανοί, οι Βυζαντινοί. Ασφαλώς. Κρατάνε τη ρωμαϊκή διάταξη, αλλά πλέον γίνεται η Σύγκλιτος σιλένσιο. Είναι κάποιοι ευγενείς οι οποίοι μαζεύονται και ακούν τις αποφάσεις του βασιλέως, ο οποίος βγαίνει και λέει: ακούστε τι αποφάσισε, αυτό και αυτό και αυτό. Και απλώς ακούνε. Σιωπηλοί. Σιωπηλοί, αλλά για την ιστορική δικαιοσύνη, Βλάση, να πούμε ότι στον καιρό της αυτοκρατορίας, της σκληρής στη Ρώμη, ναι, υπήρχε Σύγκλιτος, δεν καταργήθηκε η Σύγκλιτος. Σύγκλιτος και στον καιρό της αυτοκρατορίας δεν καταργήθηκε. Αλλά έχουμε περιπτώσεις, μην αναφέρουμε τώρα, μπορούμε και να αναφέρουμε. Ναι, τα γνωρίζουμε. Που τρόποντινά επηρέαζε ο αυτοκράτορας Σύγκλιτο. Αλλά έχουμε και περιπτώσεις που η Σύγκλιτος, δηλαδή αυτό που λέμε το δημοκρατικό δικαίωμα, δικαίωμα ανέτρεπε και τον αυτοκράτορα. Βέβαια, βέβαια. Και δηλαδή έχουμε και τις δύο περιπτώσεις. Το σημαντικό είναι ότι υπήρχε η αντίληψη της πολυαρχίας, δηλαδή ότι ακριβώς. Δεν μπορεί να υπάρχει μία μόνο αρχή και να αυθαιρετεί. Αλλά αυτό έχει να κάνει και με την αντίληψη του τι βλέπουμε στον κόσμο και στον ουρανό. Δηλαδή και η θρησκεία επηρέαζε. Ασφαλώς, τα πάντα επηρεάζουν. Μα εγώ έχω γράψει εκεί σε αυτό το βιβλίο που βαστάς. Έχεις κάνει ένα πρόλογο ακριβώς. Ένα πρόλογο, το βιβλίο σου που λέγεται. Είναι το έθνος, εθνισμός, εθνοκράτος, εθνικισμός. Αυτό που αναλύει κάποιες έννοιες δύσκολες. Βέβαια δεν είναι δημοφιλές όσο τα άλλα, τα άλλα είναι πιο εύπεπτα και καταναλώνονται έτσι πιο. Αυτό είναι το πιο δύσκολο βιβλίο, γιατί αναφέρεται με κάποιες έννοιες οι οποίες είναι. Και λέω εκεί, δύσκολες. Όπως ξέρεις, ότι η κοινωνία, το ανάλογο καθεστώς, ας πούμε, έχει τη θρησκεία που της αναλογεί. Ναι. Δηλαδή, όταν βλέπουμε, δηλαδή κοίταξε κάτι, είπες κάτι πολύ σωστό προηγουμένως. Η πολυαρχία είναι μέσα στο μυαλό τους, είναι μέσα στο αίμα τους, είναι μέσα στους θεσμούς τους. Άρα, δεν μπορούσε ένα τέτοιο καθεστώς να έχει έναν και μοναδικόν Θεό. Δηλαδή, δεν νοείται. Εκεί όμως που δεν επικρατεί, δεν έχουν σκέψεις τέτοιες πολυαρχικές, αλλά υπάρχει ο αυτοκράτορας και όλη η πυραμίδα δηλαδή, έτσι, το πυραμοειδές σχήμα, εκεί έχουν την ανάλογη θρησκεία που είναι η μονοθεϊστική. Ναι. Να πούμε ότι είχαν πει οι Βυζαντινοί κάποιοι επίσκοποι, καταρχάς να πούμε ότι οι χριστιανοί πατέρες απεκάλεσαν την δημοκρατία, το πολίτευμα των Ελλήνων, civitas diaboli, πολιτεία του διαβόλου. Ένας επίσκοπος μάλιστα της Καισαρίας είχε βγει και είχε πει ότι οι Έλληνες κατεστράφησαν διότι είχαν πολυαρχία και πολυθεΐα. Μάλιστα. Ενώ λέει πρέπει να υπάρχει μοναρχία και ένας Θεός. Κοίταξε, να σου πω Βλάση, αυτό το κριτικά νομίζω, τουλάχιστον αυτό είναι έτσι όπως το έλεγε. Δηλαδή, ναι, δεν καταστράφησαν βέβαια από αυτό. Δεν καταστράφησαν από αυτό, ναι. Αλλά από άλλα αυτό είναι βέβαιο. Αλλά ότι η δημοκρατία θέλει έναν πλουραλισμό και των θρησκειών και των άλλων απόψεων είναι γεγονός. Ναι. Δηλαδή δημοκρατία και ένας Θεός συνήθως δεν νοείται. Όχι. Συνήθως. Και γι' αυτό είναι ότι δεν έχουμε φτάσει εδώ που φτάσαμε, στο μεταχριστιανικό κόσμο. Θα φτάσουμε τη δημοκρατία που πετύχαμε, το βαθμό δημοκρατίας, γιατί είναι βαθμός δημοκρατίας, δεν είναι δημοκρατία αυτό που έχουμε. Ο βαθμός δημοκρατίας που έχουμε πετύχει μέχρι στιγμής οφείλεται στο ότι σε κάποια στιγμή η ανθρωπότητα καταδύθηκε ή αναδύθηκε πνευματικά προς το σκέπτεστε το αρχαίο. Ναι. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή ότι στη Γαλλική Επανάσταση που αρχίζουν και κάνουν τις συνελεύσεις, και από πιο πριν. Θα έλεγα εκεί πέρα γιατί έχει δημοσιευθεί ένα βιβλίο. Για το διαφωτισμό, ναι. Όχι, στη Γαλλική Επανάσταση, στις συνελεύσεις, είχε βγάλει έναν πολύ ωραίο λόγο ο Μαρκίσιος de Sade, ο γνωστός Μαρκίσιος de Sade, ο οποίος ήταν με τους άκρο αριστερούς. Ναι. Και κάνει έναν πολύ ωραίο λόγο, δεν θυμάμαι που έχει εκδοθεί, μου φαίνεται εκδόσεις Ελεύθερος Τύπος,
λέει πάνω στην άμεση δημοκρατία και στην απάτη των εκπροσωπήσεων και βγαίνει, αναφέρεται ρητά πάνω στην αρχαία Ελλάδα. Από εκεί, τραβάει κατευθείαν από εκεί και σου λέει έτσι οι Έλληνες και σου λέει δεν μπορεί να είναι αντιπροσωπευτική η δημοκρατία. Και κάνει έκκληση προς τη συνέλευση και τους λέει μην ψηφίσετε σχήματα τα οποία θα δημιουργήσουν έμεση εξουσία. Βέβαια, Βλάση, για να είμαστε και λίγο πιο αντικειμενικοί, όχι αντικειμενικοί είμαστε ούτως ή άλλως, αυτό που πιστεύω, αντικειμενικοί μέσα στην υποκειμενικότητά μας βέβαια, πάντα είμαστε. Δηλαδή ειλικρινείς με λίγα λόγια. Αλλά για να είμαστε ιστορικά πιο, πρέπει να πούμε ότι με την πολυανθρωπία που υπάρχει σήμερα, μια άμεση δημοκρατία φαίνεται κάτι δύσκολο να εφαρμοστεί. Δηλαδή, να γίνουν τώρα εκλογή, ας πούμε, να πούμε ότι ποιος θα είναι αντιδήμαρχος και να γίνει εκλογή και ποιος μπορεί να τύχει να είναι εκλογή. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν θα ανταποκριθεί, έχουν αυξηθεί. Έχουν αυξηθεί δυσκολίες, πρέπει και μάλιστα το ερχόμενο Σάββατο, μάλλον θα έχουμε το φίλο μας, τον φιλόλογο, τον κύριο Αλέξανδρο Κόντο, και θα συζητήσουμε που αυτός ισχυρίζεται ότι μπορούμε, λέει. Και μάλλον θα τον έχουμε το ερχόμενο Σάββατο. Και εγώ θα το έλεγα. Ναι. Δεν ξέρω ακριβώς πώς θα το τεκμηριώσει. Δηλαδή, και εγώ θα έλεγα ότι μπορούμε. Είναι μερικοί που λένε μια πονηριά, λέει. Μέσω της. Έχουμε, λέει, άμεση δημοκρατία. Όχι με εκλογή, με εκλογή, με συμμετοχή. Συμμετοχική δηλαδή, αλλά άμεσα συμμετοχή. Όχι μόνο επειδή ψηφίζουμε κάθε 4 χρόνια, όχι μόνο αυτό. Αλλά σου λέει, όταν γίνεται στην τηλεόραση ή σε ένα έντυπο ή στα γκάλο. Αλλά τα γκάλο βέβαια είναι ενδεικτικά. Αλλά περισσότερο τηλεόραση λέει. Μέσω από την τηλεόραση μου λέει, τι θες, ναι ή όχι. Και εγώ ψηφίζω ναι, πατάω το κουμπί, λέω ναι. Ή πατάω το κουμπί και λέω όχι. Δεν είναι, λέει, αυτό άμεση δημοκρατία. Αμκούνια που τον κούναγε αυτό που τα λέει. Κούνια που τον κούναγε. Ώρα που τους κούναγε που έρασε. Ώρα που τους κούναγε. Δυστυχώς έχουν δημιουργήσει δηλαδή κάποια πράγματα. Μας έχουν βάλει στο μυαλό κάποια πράγματα σε δεδομένα που φυσικά του συμφέρουν. Είχε πει ένα πολύ ωραίο ράουτερ, ένας καλός συγγραφέας, ψευδόνυμος είναι αυτός, στη τέλη δεκαετίας του 60 που είχε γράψει η κατασκευή των υπηκών. Λέει, ο πιο σίγουρος τρόπος για να είσαι δούλος είναι το να νομίζεις ότι όλα όσα έχεις στο κεφάλι σου είναι δικά σου. Δεν στα έχουν βάλει. Κατάλαβες τι γίνεται. Φτιάχνουν τον άνθρωπο σήμερα μαζικό. Όπως έλεγε αυτό και όχι μόνο αυτό, και κάτι άλλο που. Και η αισιοδοξία, η φτιαχτή ας πούμε αισιοδοξία, είναι και μια μορφή υποταγής καμιά φορά, άμα είναι ψευδής. Ναι. Άμα η αισιοδοξία είναι ψευδής, είναι και μια μορφή υποταγής. Ακριβώς. Μα γι' αυτό και λέει και ο Νίτσε για τους Έλληνες, ότι ο Έλληνας λέει δεν είναι ούτε αισιόδοξος ούτε απαισιόδοξος. Βλέπει τα πράγματα όπως είναι και ανάλογα κάθε φορά παίρνει στάση. Το να είμαι αισιόδοξος και να κάτι θα γίνει κτλ. Αυτά βοηθούν τους άλλους, όχι εμάς. Ακριβώς. Εμείς σαν άνθρωποι πρέπει πρώτα απ' όλα να καταφύγουμε στο πρωταρχικό πράγμα που είναι σαν αίτημα για να μιλήσουμε για Δήμο και Δημοκρατία τέλος πάντων, ότι πρέπει να είμαστε πολίτες. Και πώς είμαστε πολίτες? Με υπευθυνότητα, συνείδηση των πραγμάτων, γνώση των πραγμάτων, γιατί δεν μπορεί να έχεις άποψη αν δεν γνωρίζεις. Δηλαδή πάει ο περισσότερος κόσμος σήμερα και ψηφίζει. Σου λέει ψηφίστε γιατί σας ζητάμε τη γνώμη σας. Πώς ζητάς τη γνώμη από κόσμο που δεν γνωρίζει? Βγαίνουμε με ένα μικρόφωνο και λέμε τι γνώμη έχετε για το ένα, το άλλο, το β, το γ. Το πιο σωστό για κάποιους που είναι άνθρωποι συνειδητοί είναι να πούνε ότι το τάδε θέμα δεν το γνωρίζω και δεν μπορώ να σας απαντήσω. Δεν έχω δεδομένα. Ναι. Σήμερα όμως όλοι μιλάνε και σου λέει ναι, και η άποψη και του λες γνωρίζεις τα δεδομένα. Πώς εκφράζεις άποψη? Ξέρεις τι γίνεται, Βλάση, βέβαια πρέπει να πούμε το εξής, ότι αυτό παρατηρείται ειδικά τελευταία χρόνια. Γιατί ένας φραγμός στην απαιδευσία, ας το πούμε, και που το είπα και πριν, είναι η παιδεία. Δηλαδή η γνώση, άρα η παιδεία, η πληροφόρηση. Λοιπόν, κάποιοι φροντίσανε και δεν χτυπήσανε. Και χτυπήσανε την παιδεία. Εδώ είναι το ότι χτυπήσανε την παιδεία. Οπότε,
Προσέξτε, δεν λέω την εκπαίδευση μόνο. Από την εκπαίδευση ξεκινάει. Η παιδεία εννοείται διαβίου. Ναι, ακριβώς. Εννοούμε. Τι πείσανε, εκπαίδευση και παιδεία. Και παιδεία. Δηλαδή, όταν έρχεται ένα lifestyle περιοδικό και σου λέει ναι, όχι, κάνε εκείνο, μην κάνεις άλλο, μην κάνεις άλλο, σου αφαιρεί τη δυνατότητα της ευθυκρισίας, διότι δεν παίρνεις και άλλες πληροφορίες, το ακολουθείς μιμητικά, κατευθύνεσαι, δεν λέμε ότι συμβαίνει σε όλους αυτό, έτσι μην γίνει καμιά παρεξήγηση, αλλά σε ένα ποσοστό. Πάντως είναι η κυρίαρχη τάση αυτή. Η κυρίαρχη τάση είναι αυτή. Και οπότε, δεν είναι καθόλου και ποια συμπτωματική. Καθαρή, ας πούμε, μια πουρα καθαρή δημοκρατία μιλάμε. Μιλάμε για μια κάπως ημιτασιόν. Για να μην πω αυτό που λένε και κάποιοι, πώς το λένε, διανοητές, ότι έχουμε σήμερα ειδικά έχουμε ολοκληρωτική δημοκρατία. Το έχουν πει διανοητές και δεν έχει, δεν έχει διαψευστεί. Θα το έλεγα και εγώ. Δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχει διαψευστεί. Και το χειρότερο, ξέρεις τι είναι, δεν είναι ολοκληρωτική επειδή δημιουργεί από πάνω μία αυταρχία. Είναι ότι δημιουργεί και έναν κόσμο που μετατρέπεται πλέον σε μάζα που χειραγωγείται. Ακριβώς. Είναι αυτό που είχε πει ο ίδιος ο Χίτλερ, που χρησιμοποίησε την προπαγάνδα, το χειρισμό της μάζας κτλ. Και ο ίδιος τότε εξεπλάγει και μέσα στο βιβλίο του αγώνου μου λέει έχω εκπλαγεί, λέει, από την ιστερική ανάγκη της μάζας να ενστερνιστεί οτιδήποτε επιδερμικά που θα τη βοηθήσει να απαλλαγεί από την ατομική της ευθύνη. Ακριβώς. Δηλαδή και σήμερα βλέπεις ότι το σύστημα, αν το πούμε έτσι, μια περίεργη λέξη, το σύστημα που λέει, προσπαθεί να κάνει τον άνθρωπο μαζικό. Και ταυτόχρονα ο άνθρωπος δεν αμήνεται, αλλά χαίρεται με το μαζικό. Το εστερνίζεται. Ναι, γιατί βρίσκει μια προστατευτική ομπρέλα της ανευθυνότητάς του. Ναι. Εν αντιθέσει με τον επιτάφιο του Περικλέους που λέει εκείνος που δεν μετέχει αυτός είναι εκείνο τούτο τ' άλλο. Κυνηγέται. Είναι εκείνο τούτο τ' άλλο. Υπάρχει το πρόβλημα του μαζικού ανθρώπου. Και είχα γράψει εδώ ότι... Σε πού, στο Διπετές? Στο Διπετές, ναι. Είχα γράψει εκεί πέρα που λέει κυρίαρχη λάσπη, ότι έχουν μετατρέψει τους ανθρώπους σε λάσπη πλέον και ταυτόχρονα σε επιθετική λάσπη. Γιατί μπορεί να είναι απλώς μια λάσπη που δεν αφορά τους άλλους που επιμένουν να είναι πολίτες και συνειδητοί άνθρωποι. Υπάρχει μια επιθετική λάσπη λοιπόν, μια μάζα η οποία είναι και αμήλικτη προς τον μη ανήκοντα σε αυτήν. Και έχουμε φτάσει σε κάποια επικίνδυνα σημεία πλέον κοινωνικά, ώστε να βλέπουμε ότι πέφτουν ορισμοί που αποκλείουν κάθε δυνατότητα στον άνθρωπο να είναι κάτι άλλο εκτός από το να είναι μέρος της λάσπης και να κινείται μαζί με αυτήν. Δηλαδή χτυπιέται αυτό που λέγαμε προηγουμένως, το αρχικό, δηλαδή η ισοτιμία στη διαφορά. Και όχι μόνο αυτό. Η ισότητα, συγγνώμη, ισοτιμία. Η ισότητα στη διαφορά. Ναι, ακριβώς. Αλλά όχι μόνο και αυτό. Το χαρακτηριστικό της δημοκρατίας. Η ισότητα στη διαφορά. Η δυνατότητα του να διαχωρίσεις θέση και να προσπαθήσεις να αριστεύσεις. Να πεις ότι εγώ δεν ανήκω στη μάζα. Δεν γίνεται. Εκεί έχει φάει το μαύρο σκότος. Λοιπόν, και είχα γράψει εκεί πέρα που λες εκείνο το άρθρο ότι αν έχεις τετράγωνες απόψεις. Γιατί κάτι καινούριο που είχε εμφανιστεί είναι ότι δεν πρέπει να έχεις συγκεκριμένες απόψεις. Πρέπει να λες τώρα έτσι, άλλο αλλιώς, ότι έλα μου, να τα συζητήσουμε. Αν έχεις τετράγωνες απόψεις, που κάθε άνθρωπος πρέπει να έχει τετράγωνες απόψεις και να ξέρει τι του γίνεται ανά πάσα στιγμή, άσχετα αν τις αλλάζουμε, γιατί δεν είμαστε ακίνητοι, γνωρίζουμε νέα πράγματα, νέα δεδομένα και εξελισσόμεθα. Αλλά στη συγκεκριμένη στιγμή, εδώ και τώρα, γνωρίζω πολύ καλά τι θέλω από τη ζωή μου, ποιος είμαι και τι αντιλήψεις έχω. Αυτός, λέει, είναι φανατικός. Δηλαδή δεν δικαιούσε να έχει συγκεκριμένες απόψεις. Δηλαδή να το διευκρινίσουμε δηλαδή, αυτό για να γίνει τελείως κατανοητό. Λέμε φανατικό έναν ο οποίος υποστηρίζει τη θέση του. Ναι. Είναι τρομερό αυτό. Είναι τρομερό. Είναι φασιστικό. Ναι, ακριβώς. Είναι ο φανατισμός της μάζας που ακυρώνει τη δυνατότητα στον άλλον να είναι διαφορετικός. Άλλο πάλι περίεργο. Όποιος αγωνίζεται, διότι δεν οφείλει να αγωνίζεσαι, ό,τι σου πούνε κάνεις και πηγαίνεις. Όποιος αγωνίζεται είναι πλέον γραφικός. Αυτά είναι πράγματα που τα συναντάμε σε καθημερινή φάση. Δηλαδή βλέπουμε. Ακριβώς. Είναι γραφικός. Γραφικός βέβαια με την αρνητική έννοια, διότι γραφικός είναι αυτός που γράφει. Και όταν μέσα σε κάποιους ακίνητους κινείσαι, γράφεις ούτως ή άλλως. Αλλά με αρνητική έννοια βέβαια. Και αυτό το λένε
για να σου δώσουν το στίγμα, δηλαδή γραφικός, άρα εντός εισαγωγικών τρελός. Άκυρος. Όχι, όχι, άκυρος δεν αρκεί. Άκυρος, διότι είναι γραφικός, δηλαδή ψιλοτρελούλης. Ναι. Ψιλοτρελούλης. Με δεδομένο ότι η υγεία, το αντίθετο της τρέλας, είναι η νόρμα της μάζας, ας πούμε. Και το άλλο το τρελό πάλι, που όταν εσύ πλέον απειβδίσεις και διαχωρίζεις σε αυτόν και πεις ότι ρε άντε από εδώ, διαχωρίζω, φεύγω, με τον ΑΒΓ τρόπο, τότε είσαι προβληματικός. Όπως είδαμε στην περίπτωση του Λιαντίνη. Έκανες μια πολύ ωραία εκπομπή την προηγούμενη. Στην περίπτωση του Λιαντίνη. Ένας άνθρωπος που είναι πάνω από τη μάζα, πολύ πιο πάνω, κάνει μια ιδιαίτερη διαδρομή δικιά του, που ούτε μας πέφτει εμάς να πούμε ούτε καν μπράβο, ούτε μη μπράβο. Δεν μας πέφτει λόγος, είναι ιδιαίτερος άνθρωπος. Και βγαίνει ο καθένας και μιλάει και λέει πού να πει, που δεν φτάνουν ούτε μέχρι τον αστράγαλο. Ναι. Δηλαδή, και μιλάει ο καθένας και λέει, το χειρότερο προβληματικός. Το χειρότερο βλάση φοβερά πράγματα. Ότι άκουσα να τον λένε τρελό. Είναι προβληματικός. Στην προηγούμενη εκπομπή εγώ διάβασα και κάπως οσμονόταν να μπορούμε να πούμε για τηλεοπτική εκπομπή. Εγώ το λέω. Όχι, ήταν πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ναι, σαν να σου άρεσε, εντάξει. Λοιπόν, και σε άλλους άρεσε. Αλλά το τι έλεγε, αυτό που είπες μέσα από τα λόγια του, την ιδιαιτερότητά του, και δεν είναι κακό να είναι ιδιαίτερο, αυτό το έχουμε πει, αλλά είπαν ότι είναι τρελός, και ένα αυτό το εσχρό, και όταν είπαν σε κάποιον που είπε τρελός, έχεις διαβάσει τίποτα, είπαν όχι. Όχι. Και το δεύτερο, ότι πήραν το θάνατό του, που μπορεί κανείς να διαφωνεί με την. Και εγώ διαφωνώ με την αυτοκτονία. Διαφωνώ, το λέω. Διαφωνώ. Αλλά όμως, για το άτομό σου. Αλλά για το άτομό μου, σέβομαι την επιλογή. Ακριβώς. Και το κάνανε χολιγουτιανό σύριαλ. Ναι, είναι σκύλευση, αυτό λέγεται. Αυτό λέγεται σκύλευση. Αυτό λέγεται. Βέβαια, αυτοί που σκυλεύουν δεν ξέρουν προφανώς ούτε καν τη λέξη τι σημαίνει σκύλευση. Ναι, όχι. Μπορεί να το θεωρούν ότι σημαίνει ρεπορτάζ. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε 2 λεπτά ακόμη βλάση. Πάντως, όχι, δεν είναι ανάγκη να καταλήξουμε ότι βγει. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι έχει γίνει μια διαστροφή, μια διαστρέβλωση της αρχαίας ελληνικής. Αυτό εκεί καταλήγουμε. Της αρχαίας ελληνικής. Δεν είπαμε ποιοι φταίνε, άλλο αυτό. Αυτό θα συζητήσουμε σε άλλη εκπομπή. Θα έλεγα της αληθείας, όχι της αρχαίας ελληνικής. Δηλαδή... Ναι, όχι, λέω της αντίληψης της αρχαιοελληνικής, του κράτους δικαίου όπως αντιλαμβανόντουσαν οι αρχαίοι Έλληνες, όπως είπες και εσύ και λίγο παλαιότερα και μετά που έγινε το πράγμα πιο πολύπλοκο, υπάρχει μάλλον μία διαστρέβλωση. Το γιατί είναι θέμα μιας άλλης εκπομπής. Η οποία είναι συνειδητή, να τολμήσω. Αν έχεις να πεις καμιά κουβέντα, πέστη. Το ξέρω ότι είναι ημιτελή αυτά τα πράγματα και πρέπει να είναι και αντικείμενο. Και μια ζωή δεν φτάνει ουσιαστικά. Μια ζωή δεν φτάνει, αλλά πρέπει να τα λέμε. Όχι, να λέγαμε απλώς ότι ήθε κάποτε, ευχές κάνουμε πλέον, δεν έχουμε και τις δυνατότητες να κάνουμε τίποτα άλλο. Να μπορούσαν οι άνθρωποι αυτού του τόπου, του συγκεκριμένου, δεν λέω για τον υπόλοιπο πλανήτη, αυτού του συγκεκριμένου τόπου που γέννησε τη δημοκρατία, να ανοίγαν κάποτε τα μάτια τους, να συνειδητοποιούσαν τι χώματα πατάνε, ποιοι ζήσανε σε αυτόν τον τόπο και να προσπαθήσουν να τους μοιάσουν, να καταλάβουν την ψυχή τους, το πνεύμα τους, και τότε θα είχαν εκπλαγεί οι πάντες, και οι ίδιοι και οι άλλοι που θα βλέπανε, με το τι εκπληκτικό είδος ανθρώπου θα ξαναπερπατούσε πάνω σε αυτόν τον τόπο, ο οποίος προς το παρόν όμως ρημάζεται, καταστρέφεται και κλαίει. Πάντως δεν θέλω να είμαι τεχνητά αισιόδοξος, ούτε και απαισιόδοξος. Μπορεί να γίνει, μπορεί και να μην γίνει. Δεν λέω ποια είναι η θέση μου. Πάντως μπορεί να γίνει αυτό, μπορεί και να μην γίνει, και εγώ απλώς το εύχομαι. Σε ευχαριστώ, Βλάση. Θα τα ξαναπούμε βέβαια σε αυτήν την εκπομπή, έτσι δεν είναι? Θα ξανάρθουν. Εννοείται. Φίλοι, σας ευχαριστώ. Αύριο θα ψηφίσετε εκείνο που θέλετε, εκείνο που πρέπει, εκείνο που νομίζετε. Ασφαλώς. Αυτό είναι και η δημοκρατία. Λοιπόν, αλλά και την άλλη Κυριακή μάλλον θα έχουμε και δεύτερο γύρο. Λοιπόν, μέχρι το ερχόμενο Σάββατο ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.